Εγώ θα σας κάνω μια σύντομη παρουσίαση της αίτησης συμμετοχής σας. Όπως είπε και η κυρία Σπηλιοπούλου, στις 5 Δευτέρου η σύμπραξη προέβη σε μια δημοσίευση πρόσκλησης εκδήλωση των ενδιαφερόντων. Η διάρκεια της επιβολής των αιτήσεων είναι μέχρι τις 14 Μαρτίου του 2014. Πάμε λίγο να δούμε λίγο την αίτηση. Τα βασικά στοιχεία της αίτησης είναι τα προσωπικά στοιχεία του κάθε υποψηφίου, δηλαδή η ταυτότητά του, το ποιος είναι, το όνομά του, η διεύθυνσή του και οι τρόποι επικοινωνίας που μπορούμε να έχουμε εμείς μαζί του. Δεύτερο κομμάτι είναι η οικογενειακή κατάσταση του αιτούμενου. Δηλαδή αν είναι άγαμος, έγαμος, διαζευμένος, πόσα παιδιά έχει και στοιχεία γενικά για την οικογενειακή κατάσταση. Το τρίτο κομμάτι είναι το εισόδημα. Αυτό θα πιστοποιηθεί με ένα εκαθαριστικό σημείωμα από την εφορία για το εισόδημα του 2012, δηλαδή το εκαθαριστικό του 2013, επί της ουσίας θέλουμε. Αυτό είναι πιο σημαντικό ειδικά για τους ασφαλισμένους του ΟΓΑ, μέσω του οποίου θα πιστοποιήσουμε ότι το εισόδημά του είναι μέχρι 3.000 ευρώ. Το τέταρτο πεδίο είναι το εκπαιδευτικό. Εδώ πέρα μας δηλώνει ο κάθε ωφελούμενος, ο κάθε υποψήφιος ωφελούμενος, το εκπαιδευτικό του επίπεδο, δηλαδή αν είναι απόφοιτος πρωτοβάθμιας, δευτεροβάθμιας, τριτοβάθμιας εκπαίδευσης, αν είναι κάτοχος μεταπτυχιακών ή διδακτορικών. Επίσης θα μας προσκομίσει έγγραφα πιστοποίησης γνώσης ηλεκτρονικών υπολογιστών, ξένων γλωσσών και προγράμματα και πιθανόν προγράμματα που έχει, ανάλογα προγράμματα κατάρτισης τα οποία έχει παρακολουθήσει κατά το παρελθόν. Το πέμπτο πεδίο είναι η επαγγελματική εμπειρία. Εδώ ζητάμε από τον υποψήφιο να μας δηλώσει την επαγγελματική εμπειρία που έχει στον κάθε τομέα που έχει ασχοληθεί. Αυτό εμάς θα μας βοηθήσει προκειμένου να δούμε και να κατευθύνουμε μετά, όταν θα κάνουμε τις συμβουλευτικές δράσεις, στο να τον κατευθύνουμε στο που μπορεί να βρει πιο εύκολα απορρόφηση δουλειά αργότερα. Το έκτο πεδίο είναι τα πρόσθετα προσόντα που μπορεί να έχει κάποιος. Παράδειγμα, αν έχει κάποια άδεια ασκήσεως επαγγέλματος, δηλαδή αυτό βάσει πτυχίου του, όπως ακόμα παράδειγμα είναι αν έχει επαγγελματικό δίπλωμα οδήγησης. Αυτά πάλι είναι στοιχεία τα οποία μας θα μας βοηθήσουν στο να το κατευθύνουμε και να αποκατασταθεί μετά το τέλος των προγραμμάτων και να κάνει τη σωστή επιλογή. Το επόμενο πεδίο είναι το αντικείμενο της αίτησης. Εδώ ζητάμε από ποια κατηγορία προέρχεται ο αιτούμενος. Δηλαδή αν είναι άνεργος, αν είναι αγρότης ή αν είναι νέος επιστήμονας. Εδώ πέρα θα ζητήσουμε κάποια πιο ειδικά ανάλογα την κατηγορία του, κάποια στοιχεία. Παράδειγμα για τους ανέργους, τον αριθμό κάρτας ανεργίας του ΑΕΔ και μια φωτοτυπία της κάρτας, όπως ακόμα τους μήνες ανεργίας τους οποίους έχει και το αν για παράδειγμα παίρνει επίδομα ανεργίας ή αν έχει πάρει κάποτε. Για τους ασφαλισμένους του ΟΓΑ θα ζητήσουμε, όπως είπαμε και πριν, μια φορολογική ενημερότητα, μια βεβαίωση από την εφορία, βεβαίωση εισοδήματος για το προηγούμενο έτος. Οι νέοι επιστήμονες είναι ποια είναι η θεματική ενότητα του κάθε ένα, δηλαδή το επάγγελμα το οποίο έχει σπουδάσει, το πτυχίο του το ποιο είναι, έτσι. Και όπως είπαμε υπάρχει και ο περιορισμός ότι πρέπει να έχει κάνει έναρξη επιτιδεύματος, οπότε θα χρειαστούμε και εκεί πέρα κάποιες βεβαιώσεις για την έναρξη του στην εφορία. Τα δικαιολογητικά συμμετοχής είναι κάποια τα οποία είναι γενικά για όλους. Είναι φυσικά η αίτηση η οποία θα παραλάβετε. Και μετά θέλουμε επικυρωμένα φωτοαντίγραφα της ταυτότητας. Είναι το πτυχίο σπουδών για όποιον έχει. Πιστοποιητικό οικογενειακής κατάστασης, το οποίο θα μπορείτε να το πάρετε από τα δημαρχία. Πιθανόν κάποια πιστωτικά πολυτεχνίας, αν κάποιος προέρχεται από πολυτεχνή οικογένεια. Επίσης, θέλουμε απλά φωτοαντίγραφα μιας αίτησης που μας δηλώνεται τον τόπο διαμονής, προκειμένου εμείς να μπορέσουμε να δούμε ότι όντως είσαστε από την περιφέρεια Δυτικής Ελλάδος, στην οποία απευθύνεται το πρόγραμμα. Φωτοτυπία του εκαθαριστικού σημειώματος της εφορίας, οικονομικού έτους 2013, δηλαδή για το εισόδημα του 2012. Και μετά φωτοτυπία όλων των τίτλων σπουδών και αποδεικτικών γνώσης
ξένων γλωσσών, σεμιναρίων κατάρτισης και ό,τι έχει ο καθένας. Επίσης, θα θέλαμε και ένα βιογραφικό σημείωμα στο οποίο θα μας δηλώνει εν συντομία την επαγγελματική του εμπειρία και όλα τα προηγούμενα. Και οποιοδήποτε άλλο δικαιολογητικό έχει ο υποψήφιος, το οποίο τεκμηριώνει περαιτέρω εργασιακή του εμπειρία. Συνεχίζουμε μετά στα δικαιολογητικά που αφορούν την κάθε κατηγορία αιτούμενων. Για όσους είναι άνεργοι, θέλουμε, είπαμε, το δελτίο ανεργίας, το οποίο να είναι σε ισχύ και επικυρωμένο αυτό θα είναι με φωτοαντίγραφο. Για τους ασφαλισμένους του ΟΓΑ είναι η βεβαίωση του ασφαλιστικού φορέα του ΟΓΑ ή το πρωτότυπο ή το επικυρωμένο φωτοαντίγραφο και η φωτοτυπία του βιβλιαρίου υγείας, το οποίο θα πρέπει να είναι σε ισχύ. Για τους νέους επιστήμονες είπαμε ότι είναι η έναρξη του επιτιδεύματος από τη ΔΟΗ, πιθανές μεταβολές που θα υπάρχουν στην έδρα της εταιρείας τους, βεβαίωση κτήσης ειδικότητας και ασκήσεως επαγγέλματος. Αυτό με ένα επικυρωμένο φωτοαντίγραφο. Φυσικά η σύμπραξη δύναται να ζητήσει επιπλέον δικαιολογητικά κατά περίπτωση για την εξακρίβωση πιθανών δικών μας απορριών. Οι αιτήσεις, είπαμε, είναι από 5 Δευτέρα έως 14 Μαρτίου. Είναι από Δευτέρα ως Παρασκευή 9 με 2.30 στα γραφεία της Ένωσης της Αναπτυξιακής Σύμπραξης Αγωγός, τα οποία βρίσκονται στον Πύργο. Είτε μπορείτε να μας τα στείλετε μέσω email, οι οποίες οδηγίες θα υπάρχουν στο site μας, το οποίο είναι www.agrogos.gr, ή στα μέσα κοινωνικής δικτύωσης, Facebook, Twitter και τέτοια, τα οποία μπορείτε να μας βρείτε.